Πήγαινε ένας έναν από πάνω, αξιολογείται. Λέει τον από πας τέχνο μου. Μεταβολή ήταν αυτό. Είδε την καρδιά σου. Δάλε τα εσώψυχά σου να φτάσει καρδιά. Ο Πάμπο. Να έξερες δω καλός άνθρωπος. Ναι, σώπαρα. Πάτερ, δεν υπάρχει αίκος άνθρωπος σαν εμένα να πας στον κόσμο καλός. Λέει τον που πας και μάλλον παίρνεις εμένα να ξέρω και εμείς για τόσο καλός παίρνεις αλλά. Πάτερ, λέει, να φανταστείς. Είμαι τόσο καλός άνθρωπος που όταν μπορπατώ βάλω κοδονόπασα από δάρια να ακούγουνε τα πίγλινοι, να ακούνε και να ακούνε τα ταμπερμίκας και να σκούν τα πέπνα να μην πατώ άκα. Σώπα ρε λέα. Τόσο καλός άνθρωπος είναι. Ναι. Αλλά υπέπεσα σε ένα σφάλμα. Λέει τόσο άνθρωπος. Άρωψε, έκλωσα στο σπίτι, είπε δεράμε τον εκεί στο τιβάνο πάνω, κάπως εδώ προς Μέντζα, κάπως εδώ κύριε Μέντζα, σε έπαιρνε ο διάβολο, και πάτησα το κι άλλη, κρακ! Που πάνε και παράγει, τι την πεδαράζει, δεν αυτά, έμω. Και ένας πάνω το λεάκι, που είσαι αυτός ο καλός άνθρωπος, πας και ο κοδονόπας από μένα, δεν αργήσει, ναι, αλλά πάτερ, πήγα ένα κι άλλο τρένο. Δεν το. Η κουνιάδα μου. Δεν το η κουνιάδα μου. Άρα κάπως έτοιμσε του βάρα έτσι, πιασμένσα και κάτι πήγαινε αυτά έκανε να καθαρίσει. Μόλις ήταν δεν ακούσουν του βάρα. Τσέβε με τον διάβολο μου. Και πάτησε και στον κόμμα σπάτα. Που πάτησε και παράκι. Η κουνιάδα δεν πάτησε να του κόμμα να σκάνε. Ναι, ναι. Πάμε παιδί μου, τώρα αυτό το ζήσει, αλλά άντε συγχωρεμένος δεν πας στο διάλο, λέει. Ναι, ξέρεις πάτερ όμως, έχεις και συνέχεια. Τι συνέχεια. Η νονά μου, δεν είναι της νονάς. Το. Άρωψε. Όπως η σπάνγκη λέει και εγώ προσμένσα. Κάπως έτον προσμένσα, κάπως έτον κλεισμένος ακά. Πάτησα το στον κόλλα. Μπορεί να άξουν το χαλιό. Έπαρα όταν τα κοδωρόπα λέει ας αποδάρες και δεν σου να τα σε κάνει καλά.